φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, είμαστε στο Δημοτικό Στάδιο Καλλιθέας, όπου Εθνικός και Πανιώνιος ήρθαν ισόπαλοι 1-1. Μαζί μας έχουμε τον προπονητή του Πανιωνίου, Δημήτρη Κοροπούλη. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, προηγηθήκατε και ισοφαριστήκατε στο τέλος με πέναλτι. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχηθώ να έχουμε όλοι μας μια δημιουργική μεγάλη εβδομάδα. Με ταπεινότητα, αυτή η εβδομάδα που ακολουθεί, ας είναι μια αφορμή για ενδοσκόπηση, να μας κάνει καλύτερους ανθρώπους και πραγματικά να μας κάνει καλύτερους στο να υπηρετήσουμε αυτό που αγαπάμε και είναι το ποδόσφαιρο. Από εκεί και πέρα γνωρίζαμε τις δυσκολίες του σημερινού παιχνιδιού. Είχαμε να παίξουμε έναν αντίπαλο όπως σχεδόν κάθε Κυριακή, ο οποίος παίζει για την σωτηρία του. Ένα δύσκολο παιχνίδι, τα παιδιά τα αποκρίθηκαν. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι γι' αυτό. Θα μπορούσαμε νωρίτερα να έχουμε τελειώσει το μάτς με τις ευκαιρίες που κάναμε. Δεχτήκαμε βέβαια και στο δεύτερο ημίχρονο πίεση και από τον αντίπαλο. Στο τέλος δόθηκε ένα πέναλτι, έγινε ισοφάριση. Προχωράμε, συνεχίζουμε. Υπάρχουν παράπονα από τη διαιτησία, Δημήτρη? Κοιτάξτε να δείτε. Σήμερα έπαιζαν δύο ομάδες οι οποίες έχουν γράψει τη δική τους ιστορία στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Πανιώνιος είναι πέμπτος σε συμμετοχή στην Α' Εθνική και ο Εθνικός δέκατος. Αυτό θα πρέπει να αποδεικνύεται και με έργα από όλους μας μέσα στο γήπεδο. Εμείς σεβόμαστε όλους τους παράγοντες ενός αγώνα, σεβόμαστε τον αντίπαλο. Δεν θέλουμε να μιλήσουμε για τη διαιτησία. Κοιτάμε την ομάδα μας. Έχουμε μια νεανική ομάδα. Είμαστε πολύ περήφανοι για αυτά τα παιδιά. Έχουμε ήδη αφήσει πίσω μας αυτό το παιχνίδι και κοιτάμε το επόμενο. Συγχαρητήρια αρχικά στον κύριο Σεροπιάν, γιατί είχε κάνει πολύ καλή δουλειά με αυτά τα παιδιά που κυρίως προέρχονται από την ΚΑΠΑ 20 Ατρομήτου και τα γνωρίζω και προσωπικά. Και βέβαια στον κύριο Κωνσταντακόπουλο και στον κύριο Τσίτο για τη δουλειά που κάνουν. Τους εύχομαι να καταφέρουν να πετύχουν πραγματικά τους στόχους τους. Ωραία. Δημήτρη, τώρα μετά ακολουθεί το ντέρμπι, τον ντέρμπι. Πανιώνιος, Ηλιούπολη. Για μας δεν ακολουθεί κανένα ντέρμπι, κανένας τελικός. Η μόνη τελική τους οποίους γνωρίζω εγώ για τον Πανιώνιο είναι με τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ. Αντιμετωπίζουμε το φαβορί του ομίλου. Αντιμετωπίζουμε μια ομάδα η οποία στήθηκε το καλοκαίρι για να ανέβει κατηγορία. Η Ηλιούπολη είναι μια ομάδα η οποία παρτίζεται από παίκτες εγνωσμένης αξίας, με μεγάλο μπάτζετ. Έχει ένα πολύ έμπειρο προπονητή. Βλέπουμε ότι καταφέρνει και έχει βρει το δρόμο της. Για μας θα είναι ένα ακόμα τεστ για να δούμε τα δικά μας παιδιά, αυτά τα παιδιά τα οποία πιστεύουμε και αυτά τα παιδιά τα οποία θεωρούμε ότι έχουν μέλλον στο ελληνικό ποδόσφαιρο, πώς θα ανταποκριθούν απέναντι σε αυτές τις δυσκολίες του αγώνα. Ο Πανιώνιος είναι η μοναδική αίτητη ομάδα. Κάτι που σημαίνει ότι τα νέα παιδιά αυτά, Δημήτρη, σε έχουν δικαιώσει. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για το γεγονός ότι έχουμε καταφέρει αρχικά να συσπηρώσουμε όλη την οικογένεια του Πανιωνίου. Την οικογένεια του Πανιωνίου, η οποία έχει περάσει πολλές πίκρες το τελευταίο διάστημα. Την οικογένεια του Πανιωνίου, η οποία διψάει για Έλληνες νεαρούς ποδοσφαιριστές, οι οποίοι θέλουν μέσω του Πανιωνίου να εξελιχθούν, αλλά και παράλληλα να καταφέρουν να συνδέσουν το όνομά τους με την επιστροφή του Πανιωνίου εκεί που αξίζει. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι το μέλλον θα δείξει κατά πόσο όλοι μας μέσα από αυτή τη δουλειά έχουμε πετύχει το στόχο μας. Είδες και τα υπόλοιπα αποτελέσματα. Ποια εικόνα έχει σχηματίσει στον έκτο όμιλο μέχρι στιγμής, Δημήτρη? Κοιτάξτε, είναι σαφώς ο πιο δύσκολος όμιλος της ΓΑΜΑ Εθνικής και παράλληλα ίσως και ένας από τους δυσκολότερους των τελευταίων ετών, πολύ ανταγωνιστικός, με βάση κιόλας τη δομή διεξαγωγής του, ειδικά μετά τα μέτρα. Κάθε ομάδα σε κάθε παιχνίδι δίνει ένα τελικό για τη δική της, για να εκπληρώσει τους δικούς της στόχους. Από εκεί πέρα θεωρώ ότι όλα τα παιχνίδια θα είναι πολύ ανταγωνιστικά μέχρι το τέλος. Εμείς είμαστε χαρούμενοι που συμμετέχουμε σε ένα τέτοιο όμιλο. Οι δικοί μας οι στόχοι δεν είναι βαθμολογικοί. Οι δικοί μας οι στόχοι δεν έχουν να κάνουν με το σε τι θέση θα τερματίσουμε. Έχουν να κάνουν καθαρά με το πώς αυτά τα παιδιά μπορούν να προχωρήσουν, πώς αυτά τα παιδιά μπορούν να επαναφέρουν τον Πανιώνιο μακροπρόθεσμα εκεί που αξίζει. Αγωνιστικά προβλήματα, Δημήτρη, αυτή τη στιγμή? Έχουμε αγωνιστικά προβλήματα. Έχει να κάνει αρκετά βέβαια και με τον τρόπο δουλειάς μας, ο οποίος είναι σε πολύ υψηλούς ρυθμούς. Είναι και ο τρόπος παιχνιδιού μας στους ίδιους ρυθμούς. Ο Νίνο τελευταία στιγμή χτες βγήκε εκτός με μια ενόχληση. Έχουμε τον Ζάχη, τον Ντέμι, ο οποίος έχει ένα σοβαρό τραυματισμό, είναι εκτός. Ο Δρίτσας με τον Τριάντη και αυτή η μακροχρόνια εκτός. Νομίζω έχουμε δύο εβδομάδες περιθώριο μέχρι το επόμενο παιχνίδι. Μεσολαβούν και οι διακοπές για να μπορέσουμε να ετοιμαστούμε. Επαναλαμβάνω, όπως σας είπα, απέναντι σε μια εξαιρετική ομάδα και να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε τα παιδιά μας πώς θα τα πάνε σε αυτό το δύσκολο παιχνίδι. Ωραία. Και Δημήτρη, να μου πεις και για τους φιλάθλους του Πανιωνίου, είναι δίπλα σας. Σας είπα και πριν ότι το γεγονός ότι έχει συσπηρωθεί όλη η οικογένεια του Πανιωνίου, διοίκηση, κόσμος, οργανωμένοι οπαδοί,
γύρω από αυτή την προσπάθεια μας κάνει πάρα πολύ χαρούμενους. Θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε. Θέλω να τους ευχηθώ να έχουν πραγματικά χαρούμενες γιορτές. Εμείς είμαστε εδώ για να τους κάνουμε να χαίρονται. Εμείς είμαστε εδώ για να τους κάνουμε να γελάνε. Εμείς είμαστε εδώ για να τους κάνουμε να πιστέψουν σε αυτή την προσπάθεια. Να τους κάνουμε να πιστέψουν ότι αξίζει ο Πανιώνιος να επιστρέψει με αυτά τα παιδιά γρήγορα σε επαγγελματικές κατηγορίες. Ωραία. Και τι μπορεί κλείνοντας να υποσχεθεί ο προπονητής του Πανιωνίου Δημήτρης Κοροπούλης? Μόνο που θέλω να υποσχεθώ είναι ότι εμείς θα συνεχίσουμε ακριβώς όπως είχαμε πει από την πρώτη στιγμή και μαζί στη συνέντευξη που είχαμε δώσει, αν θυμάστε, το καλοκαίρι πρώτη φορά. Σωστά. Ότι θα δίνουμε σε κάθε προπόνηση, σε κάθε αγώνα, ό,τι καλύτερο μπορούμε. Αφενός μεν για να φανούμε αντάξει της ιστορικής φανέλας αυτού του συλλόγου, αλλά και παράλληλα για να δείξουμε σε όλους τη δουλειά την οποία γίνεται. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ, Κώστα. Καλά, Τάσο, καλές γιορτές.